Πολύ ωραία βόλτα, παιδιά. Πραγματικά μία από τις σπανιότερες μέρες στην πόλη μας και μία από τις σπανιότερες βόλτες κιόλας με τη χιονισμένη Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη μου μεγάλη φτωχομάνα, εσύ που κάνεις τα καλύτερα παιδιά. Λοιπόν, εδώ έχουμε χιόνι. Ναι, είναι πολύ εντάξει εδώ ο δρόμος, αλλά προς το παρόν για να δούμε πώς πάει. Μέχρι εδώ πηγαίναμε, παιδιά. Αμάν.